Τώρα πάμε να καλωσορίσουμε έναν άνθρωπο που το γνωρίζουμε νομίζω όλοι, τον κύριο Θανάσιο Πουκαμισά, πρόεδρο του εκπαιδευτικού ομίλου Πουκαμισάς. Καλώς ήρθατε, κύριε Πουκαμισά. Να έχει τον κατόνομα. Κατόνομα, με αυτό λέω. Τον γνωρίζουμε και μας έχει μείνει το όνομα αυτό πάντα. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε, κύριε Πουκαμισά. Καλώς σας βρήκα. Καλημέρα. Για τις μεγάλες επιτυχίες που έχετε στον εκπαιδευτικό τομέα, έχετε κάνει μια ιδιαίτερα επιτυχημένη πορεία στην εκπαίδευση εδώ και 36 χρόνια πια. Και προχωράτε και σας ευχόμαστε πάντα επιτυχίες. Τώρα μαθαίνουμε ότι μπαίνετε σε ένα άλλο βήμα, στην ίδρυση ενός σχολείου. Τι σημαίνει αυτό, πώς φτάσατε σε αυτό το βήμα, ποιο είναι το όραμά σας και πώς θα προχωρήσετε? Ωραία. Έχω ξεκινήσει λοιπόν εδώ από τον Πειραιά, στη γειτονιά σας, 36 χρόνια πριν, στα 24 μου σε ένα μικρό υπόγειο στην πλατεία της Ψηθίας. Είμαι πολύ περήφανος προφανώς για την πορεία που έχουμε κατακτήσει. Έχουμε ήδη 87 φροντιστήρια. Φοιτούν στα φροντιστήριά μας πάνω από 14.000 μαθητές, διδάσκουν πάνω από 1.200 καθηγητές. Αυτό είναι μια αφετηρία. Μεγάλος όγκος. Ναι, πάρα πολύ είναι αλήθεια. Από μικρός, από όταν ξεκινούσα, είχα ένα μεγάλο όνειρο να φτιάξω κάποτε ένα πολύ σπουδαίο σχολείο. Έβλεπα, ακόμα και ο λόγος που κράτησα το όνομά μου στην επωνυμία, ήταν γιατί έβλεπα ότι τα μεγάλα σχολεία επέλεγαν να έχουν τα ονόματα των ιδρυτών στην επωνυμία τους. Δηλωτικό και το ότι παρουσιάζουν έναν άνθρωπο πίσω από ένα μπραντ, άρα ότι στην εκπαίδευση χρειάζεται κάποιος να έχει την ευθύνη. Έτσι, παρότι ήταν κακό είχα το όνομα και δυσκολευόντουσαν οι μικροί μου μαθητές να έρχονται κοντά μου, επέλεγαν φροντιστήρια με ένα όνομα. Επέμεινα και το πετύχατε. Άρα λοιπόν τώρα, τι καινούργιο, τι οραματίζετε να φέρετε καινούργιο στον χώρο της εκπαίδευσης? Πώς θα είναι το σχολείο που είχαμε sagt? Θα σας πω. Θέλω πρώτα απ' όλα να φτιάξουμε πολίτες ολοκληρωμένους, με ήθος, με αξίες, με υπευθυνότητα, με αυτοπεποίθηση, με σεβασμό και με ευαισθησία. Τις λέω μία-μία τις λέξεις, γιατί είναι πολύ προσεγμένες. Αυτούς τους ανθρώπους θέλουμε να φτιάξουμε. Με τα φροντιστήρια, ξέρετε, παραλαμβάνουμε τα παιδιά λίγο καθυστερημένα και δεν μπορούμε να παρεύουμε. Λίγο έτοιμα. Ναι. Έχουν μείνει πίσω. Κάποια πράγματα είναι πίσω. Με το σχολείο σου είναι τη δυνατότητα από μικρό παιδί να το παραλάβεις και να παρέμβεις πιο σωστά. Θέλουμε ένα σχολείο. Όταν λέτε σχολείο, θα ξεκινάει από το δημοτικό. Θα είναι από νηπιαγωγείο μέχρι και λύκειο. Μάλιστα. Αλλά και θα είναι και το πρώτο ιδιωτικό ΕΠΑΛ. Μάλιστα. Αυτό το σχολείο που θέλουμε να φτιάξουμε, λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα είναι ένα σύγχρονο συγκρότημα 53 στρεμμάτων στην Παλίνη. Στην Παλίνη, μάλιστα. Τα σχέδια ετοιμάζονται, οι μελέτες, από το αρχιτεκτονικό γραφείο του Μπάζη. Δηλαδή πότε θα είστε έτοιμοι? Ξεκινάμε Σεπτέμβριο του 2027. Θα έχει μια σειρά από καινοτομίες. Σίγουρα στη δευτεροβάθμια έχουμε τη δύναμη, όλο αυτό το πλήθος των καθηγητών. Το γνωρίζετε, το έχετε δουλέψει τόσα χρόνια. Θα φέρουμε δηλαδή το φροντιστήριο μέσα στο σχολείο και θα δεσμευτούμε σίγουρα ότι αυτό το σχολείο δεν θα χρειάζεται φροντιστήριο. Ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να ξέρετε ότι δεν ισχύει. Είναι το ίδιο όμως. Είναι εύκολο αυτή η νοοτροπία να μεταλλαχθεί σε εκπαιδευτική διαδικασία στους όρους ενός σχολείου? Γιατί άλλο το φροντιστήριο, άλλο το σχολείο. Στη δευτεροβάθμια είναι. Μάλιστα. Πιστέψτε με. Μάλιστα. Στην πρωτοβάθμια, όμως, που αυτό είναι και το πιο σημαντικό, θα φέρουμε καινούργια πράγματα. Ένα πράγμα που είναι πολύ σημαντικό και που συμβαίνει στον κόσμο, σε προηγμένα εκπαιδευτικά συστήματα, αλλά όχι στη χώρα μας, είναι να ολοκληρώνουν οι μαθητές την εκπαιδευτική διαδικασία εντός του σχολείου. Μάλιστα. Ένα ενισχυμένο 9ωρο πρόγραμμα. Μην χρειάζεται σπίτι να κάθεται άλλες 4-5 ώρες να διαβάζει. Αυτό που συμβαίνει στην ελληνική οικογένεια είναι ένας καθηγητής να διδάξει στο σχολείο, ένας δάσκαλος, να βάζει πολύ ύλη. Ζητάμε πολλά και τελικά δεν παίρνουμε τίποτα. Στο σχολείο ένας αγώνας, στο σπίτι ένας αγώνας με τη μάνα πάνω από το παιδί. Δεν υπάρχει χώρος για παιχνίδι, για ανάσα. Αυτό όμως. Αυτό θα τελειώνει στο σχολείο. Πολλοί το λένε, λίγοι το κάνουν. Ή κανείς δεν το κάνει. Στο σχολείο μας τα παιδιά θα φεύγουν και δεν θα έχουν τίποτα να κάνουν στο σπίτι. Θα έρχονται την επόμενη μέρα. Μάλιστα. Μετά από εσάς. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό αυτό. Σημαντική επίσης καινοτομία κατά τη γνώμη μου στο δημοτικό. Είναι ότι θα αντιμετωπίσουμε πιο σοβαρά τα μαθηματικά από ό,τι αντιμετωπίζονται τώρα στα δημοτικά. Μεγάλο πρόβλημα της ελληνικής παιδείας είναι ότι οι δάσκαλοι όλοι προέρχονται από την ανθρωπιστική κατεύθυνση με λίγες γνώσεις στα μαθηματικά. Βγάζουν την παιδαγωγική. Εμείς εδώ θα εκπαιδεύουμε τους δασκάλους που θα διδάσκουν τα μαθηματικά. Ώστε να κάθε εβδομάδα τη μαθηματική σκέψη. Είμαι και μαθηματικός. Και κλείνουμε εδώ, κύριε Πουκαμισά, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. 5 δευτερόλεπτα. Να πείτε. Χαμόγελο. Αυτό είναι το σήμα μας. Τα παιδιά πρέπει να είναι ευτυχισμένα, πρέπει να είναι χαρούμενα. Και αυτή είναι η μεγαλύτερη αποζημίωση του δασκάλου. Να είστε καλά, κύριε Πουκαμισά. Καλή επιτυχία, ευχόμαστε στα σχέδιά σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.